μιλόξιδο χρησιμεύει σε πολλές διαφορετικές περιπτώσεις και είναι σίγουρα ένα από τα πιο ευεργετικά συστατικά στην κουζίνα σας, από το μαγείρεμα, για τον καθαρισμό και την υποστήριξη της συνολικής υγείας. Αν αρχίσετε να καταναλώνετε μιλόξιδο κάθε βράδυ πριν πάτε για ύπνο, μπορείτε να απολαύσετε μεγάλες αλλαγές στην υγεία σας και στη ζωή σας. Αυτές είναι μερικές από τις χρήσεις του. Αποτρέπει τη δυσπεψία και την αϊπνία. Το μιλόξιδο αντιμετωπίζει το φούσκωμα στο στομάχι και την αυτεία. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να αναμίξετε ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι με ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι σε ένα ποτήρι με νερό και να το πιείτε 30 λεπτά πριν πάτε για ύπνο. Κακή αναπνοή. Η κακή αναπνοή συχνά προκαλείται από βακτήρια, και το μιλόξιδο τα καταπολεμά. Καταναλώστε ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο πριν πάτε για ύπνο. Αντιμετωπίζει το πονόλαιμο. Έχει ισχυρές αντιβακτηριακές ιδιότητες και θα σχηματίσει ένα όξινο περιβάλλον, έτσι ώστε τα βακτήρια που προκαλούν πόνο στο λαιμό να μην μπορούν να ευδοκιμήσουν πια. Πιείτε ένα κουταλάκι του γλυκού μισή ώρα πριν τον ύπνο και άλλο ένα κουταλάκι του γλυκού λίγο πριν πάτε για ύπνο. Ανακουφίζει από τη βουλωμένη μύτη. Το μιλόξιδο έχει υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνη ε, φ, β1, β2, μαγνήσιο και κάλιο, και έτσι καθαρίζει τα υγμόρια και απομακρύνει τη βλένα. Πιείτε ένα ποτήρι νερό με ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο πριν τον ύπνο. Το ρυθμίζει το σάκχαρο στο αίμα. Στις περισσότερες περιπτώσεις, η αϊπνία είναι αποτέλεσμα των αυξημένων επιπέδων σακχάρου στο αίμα. Ωστόσο, το μιλόξιδο αυξάνει την ευαισθησία στην ινσουλίνη και μειώνει το σάκχαρο του αίματος. Θα πρέπει να καταναλώσετε 2 κουταλάκια του γλυκού μιλόξιδο πριν πάτε για ύπνο κάθε βράδυ. Ωστόσο, εάν παίρνετε οποιαδήποτε φάρμακα για τον διαβήτη, συμβουλευτείτε το γιατρό σας πριν το κάνετε. Καταπραίνει το στομαχόπονο. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο σε ένα φλιτζάνι με χλιαρό νερό και πιείτε το βράδυ για να αποτρέψετε τις κράμπες, τα αέρια και άλλα συμπτώματα του στομάχου. Σταματά το λόξιγκα. Η πικρή γεύση του μιλόξιδου διεγείρει τα νεύρα στο λαιμό που ευθύνονται για το λόξιγκας και ηρεμεί το λόξιγκα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να πάρετε ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο. Αντιμετωπίζει τη γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Το μιλόξιδο επαναφέρει την οξύτητα της γαστροϊσοφαγικής παλινδρόμησης. Απλά προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού σε ένα ποτήρι με νερό και πιείτε το 1 ώρα πριν πάτε για ύπνο. Μειώνει τις νυχτερινές κράμπες στα πόδια. Ο απότομος οξύς πόνος και οι νυχτερινές κράμπες στα πόδια οφείλονται συχνά σε ανεπάρκεια καλίου στο σώμα. Δεδομένου ότι το μιλόξιδο είναι πλούσιο σε αυτό, θα αποκαταστήσει την ισορροπία και θα καταπραίνει τα συμπτώματα αυτά. Αναμίξτε 2 κουταλιές της σούπα σε ένα ποτήρι ζεστό νερό και πιείτε το πριν πάτε για ύπνο. Απώλεια βάρους. Πολυάριθμες μελέτες έχουν δείξει ότι η παχυσαρκία οφείλεται σε στέρηση ύπνου και όσα περισσότερα κιλά παίρνει κάποιος, τόσο περισσότερα προβλήματα ύπνου βιώνει. Το μιλόξιδο μειώνει την όρεξη καθώς περιέχει πικτίνη, η οποία στέλνει ένα σήμα κορεσμού στον εγκέφαλο. Επίσης, αποτρέπει τη συσσόρευση λίπου στο σώμα. Θα πρέπει να προσθέσετε μόνο ένα κουταλάκι του γλυκού σε ένα φλιτζάνι με νερό και να το πιείτε πριν πάτε για ύπνο, για να υποστηρίξετε την απώλεια βάρους και να αποτρέψετε τη λιγούρα για φαγητό.